Σας υποσχέθηκα κι άλλα βίντεο με τσάντες αλλαξιέρες, ένα αγαπημένο θέμα για μας τις γυναίκες, γιατί στις περισσότερες αρέσουν ούτως ή άλλως οι τσάντες, οπότε να γίνεσαι μαμά, δείχνεις και ένα ενδιαφέρον για τις τσάντες αλλαξιέρες. Η τσάντα αλλαξιέρα που θα σας δείξω σήμερα έχει λίγο καιρό που ήρθε στην Ελλάδα, όχι μόνο συγκεκριμένη, και όλες οι αδερφές της. Είναι της εταιρείας Pacapod, είναι η έμπνευση μιας Βρετανίδας μαμάς, μαμάς 2 κοριτσιών, η οποία είναι σχεδιάστρια ρούχων. Και με το που έγινε μαμά και πήρε την πρώτη τσάντα για να βγει έξω βόλτα, συνειδητοποίησε ότι μέσα στις τσάντες αλλαξιέρες συνήθως γίνεται ένας κακός χαμός. Οπότε σκέφτηκε να σχεδιάσει μια δική της και κάπως έτσι γεννήθηκαν οι πραγματικά καινοτόμες, απίστευτα πρακτικές τσάντες Pacapod. Η πρώτη εντύπωση που σου κάνουν αυτές οι τσάντες όταν τις βλέπεις σε ένα e-shop ή σε ένα κατάστημα είναι η τιμή τους. Είναι ακριβές. Γιατί όμως είναι τόσο ακριβές? Καταρχάς δεν μπορεί κανείς να προσπεράσει την απίστευτη αισθητική τους. Αυτές οι τσάντες μοιάζουν σαν τσάντες, δηλαδή δεν είναι οι κλασικές τσάντες αλλαξιέρες που έχουμε συνηθίσει με τα αρκουδάκια και τα ζουζουνάκια, η ροζ και η μπλε. Είναι τσάντες που άνετα μπορείς να κρατήσεις και αφού τελειώσεις με το θέμα μωρό παιδί και κουβαλάω 250 συμπράγκαλα στη βόλτα. Τελειώνεις ποτέ με το θέμα παιδί? Όχι. Με τα συμπράγκαλα όμως, κάπως κοπάζει το θέμα. Τα υλικά κατασκευής είναι φανταστικά και φαίνεται και με το που τη βλέπεις από μακριά, αλλά και με το που τη πιάνεις. Το εξωτερικό της κάθε τσάντας είναι αδιάβροχο, μπορεί να καθαριστεί πανεύκολα ακόμα και με ένα μωρομάντιλο. Βλέπεις ότι ακόμα και οι μάντες, ακόμα και τα λουριά είναι πάρα πολύ καλά σχεδιασμένοι από πάρα πολύ καλά υλικά. Εκ πρώτης όψεως λοιπόν κερδίζουν σίγουρα τις εντυπώσεις. Για να δούμε, από εδώ μια μεριά και από εδώ η άλλη. Γιατί λοιπόν οι Pacapod θεωρούνται τόσο πρακτικές? Είναι τσάντες 3 σε 1. Εκτός από τη βασική τσάντα, κρύβουν μέσα τους 2 ακόμα θήκες. Τα λεγόμενα pods. Και ανοίγω το ένα μέρος της τσάντας για να δείτε τι θα αποκαλύψω. Θα την αφήσω λοιπόν εδώ δίπλα μου για να αρχίσω σιγά σιγά να σας δείχνω το τι περιέχει. Μέσα λοιπόν στην μπροστινή θήκη περιέχει 2 pods τα οποία είναι δεμένα, μπορείς να τα δέσεις μέσα στη τσάντα για να μείνουν στη θέση τους. Το ένα pod μας είναι αυτό εδώ το γκρι. Από την πίσω μεριά έρχεται με στρωματάκια αλλαγής, γιατί ξέρετε ότι βρίσκουμε αλλαξιέρα, γιατί σε πολλά μέρη ακόμα δεν βρίσκεις. Η αλλαξιέρα όμως δεν είναι για να κουμπίσεις πάνω έτσι το μωρό σου. Οπότε απλώνεις αυτό το στρωματάκι αλλαγής, το οποίο ξεδιπλώνει έτσι πανεύκολα και το ίδιο εύκολα τυλίγεται ξανά και κλείνει. Πραγματικά μπορείς να το κάνεις με το ένα χέρι. Οπότε απλώνεις αυτό το στρωματάκι πάνω στην αλλαξιέρα και μετά κουμπάς το μωρό σου. Και η θέση του είναι εδώ. Αυτό που μου αρέσει στις τσάντες Pacapod είναι ότι όλα είναι πολύ καλά μελετημένα. Ανοίγω τώρα το pod για να δούμε πώς είναι μέσα. Εδώ έχω βάλει μωρομάντιλα. Εδώ πέρα έχω τις πανούλες. Θα σας δείξω όλες τις θήκες. Καταρχάς κοιτάξτε, η κάθε θήκη σχεδόν έχει και ένα ταμπελάκι. Εδώ έχει πάνω μία λοσιόν. Εδώ έχει μία παραμάνα. Στην ουσία είναι σαν μικρή οδηγή του τι να βάλεις τι. Φυσικά εσύ μπορείς να τα βάλεις όπου θέλεις, έτσι. Εδώ λοιπόν που έχουμε αυτή τη λοσιόν, εγώ έχω βάλει τη κυραλιφή μας. Έχω βάλει μία αμπούλα για τα ματάκια και τη μύτη. Επίσης από αυτή τη μεριά, εδώ, βλέπουμε ότι έχει αυτό το σακουλάκι το οποίο μπορείς να χρησιμοποιήσεις για παράδειγμα για τα λερωμένα ρούχα. Που ξέρεις τώρα άμα κατορυθεί το μωρό ή άμα τα κάνει πάνω του και λίγο λερωθούν, πρέπει κάπου να τα βάλεις. Εδώ έχει μια ακόμα μεγάλη θήκη, μπορείτε ίσως να βάλετε ρουχάκια. Εγώ τα ρουχάκια τα έχω αλλού, θα σας δείξω. Αυτό λοιπόν είναι το pod της αλλαγής. Το οποίο όταν πια μεγαλώσει το μωρό και γίνει παιδάκι και δεν χρειάζεται πάνω, μπορούν να μπουν μέσα οι αλλαξιές του, τα ρουχάκια του. Το επιστρέφω στη θέση του. Κοιτάξτε μεταξύ πραγματικά πόσο τακτοποιημένα μπαίνουν. Κλακ, εδώ έχω αυτό, το οποίο το ασφαλίζω για να μείνει το pod στη θέση του και θα σας πω και σε τι άλλο χρησιμεύει αυτό εδώ το ημαντάκι. Βγάζω το διπλανό pod που είναι το pod της τροφής. Τώρα εγώ εδώ μέσα έχω βάλει, βγάζουμε αυτό, είναι ισοθερμικό, έτσι βλέπουμε εδώ ότι μας το δείχνει ότι είναι ισοθερμικό. Εγώ εδώ μέσα τώρα έχω βάλει 2 μπιμπερό, θέλω να σας πω ότι η χωρητικότητα είναι 4 μπιμπερό. Εντάξει, προφανώς χρησιμεύει για τα μπιμπερό για τις μαμάδες που δεν θυλάζουν και ταΐζουν το μωρό τους με μπιμπερό. Αλλά ακόμα και αν θυλάζεις, από τη φάση που το μωρό ξεκινάει τις στερεές τροφές και μετά, αυτό εδώ το τσαντί μπορεί να χρησιμοποιηθεί πανάνετα για τη μεταφορά του φαγητού του μωρού. Εν τω μεταξύ, πριν βγάλω το μπιμπερό για να σας δείξω τι άλλο μπορεί να χωρέσει μέσα, έρχεται και αυτή η ισοθερμική θήκη, την οποία μπορείς να τυλίξεις γύρω από το μπιμπερό.
και κρατάει τη θερμοκρασία του νερού ή του γάλακτος στην επιθυμητή θερμοκρασία για 4 ώρες. Είναι ούτως ή άλλως ισοθερμικό, δηλαδή η θερμοκρασία διατηρείται, απλά βάζοντας αυτό εδώ το μανίκι γύρω από το πιπερό, κρατάει περισσότερη ώρα. Τώρα, όπως είπαμε, μεγαλώνει το μωρό, μεγαλώνουν και οι ανάγκες τους, τσακ, βάζουμε αυτό εδώ, μεταφορά φαγητού, μπορούμε να βάλουμε το παγουρίνι, δηλαδή χωράει μπόλικο πράγμα, δείτε το. Είναι φανταστικό. Ανακεφαλαίωση λοιπόν, στη μία μεριά βρίσκουμε μέσα τα δύο pods, το pod που είναι για τα ρούχα, για τις πάνες και το pod που είναι για το φαγητό μας. Μπροστά επίσης εδώ υπάρχει μία μεγάλη θήκη όπου μπορείς να βάλεις τα ρούχα του μωρού, ωραία και συμμαζεμένα, είναι αρκετά ευρύχωρη, χωράει πολύ πράγμα και το τέλειο είναι ότι όλο αυτό όταν κλείνει δεν πετάγεται, δηλαδή έρχεται και σωματώνεται ωραία στη τσάντα. Ποιο είναι το άλλο χαρακτηριστικό που μου αρέσει, ξαναγυρίζω εδώ στα κλεψάκια αυτά, βγάζοντας τα από εδώ, ας πούμε, παιδί μου, εσύ θες να πας για βόλτα με το μωρό σου και κουβαλάς ένα σωρό πράγματα και μετά θες να κατέβεις από το αυτοκίνητο και θες να πάρεις μονάχα αυτό εδώ. Το παίρνεις και το κρεμάς στο καρότσι. Τσακ, από το χερούλι. Κρεμιέται έτσι. Μπορείς να βάλεις και τα δύο pods. Μπορείς να πάρεις και όλη τη τσάντα βέβαια. Κοιτάξτε πόσο πρακτικό. Ή μπορείς να το πάρεις γενικά αυτό. Θες να μπεις στο σούπερ μάρκετ για μισή ώρα με το μωρό σου και το μάρσιμο. Κουβαλάς μόνο αυτό. Θα κλείσω λοιπόν αυτή τη μεριά. Σε αυτή τη μεριά της τσάντας, στην ουσία, μπορείς να βάλεις ό,τι χρειάζεται για το μωρό σου. Και γυρνάμε στην άλλη μεριά. Εδώ έχουμε μία μεγάλη θήκη. Μπορείς να βάλεις τα πράγματα που θες να πιάσεις πιο εύκολα. Για παράδειγμα, το πορτοφόλι σου. Πρέπει να πάρω καινούργιο πορτοφόλι, εντάξει, που έχει γίνει έτσι. Ντροπή. Ενώ, εδώ στο κέντρο έχουμε τη βασική θήκη που είναι, ας πούμε, για τη μαμά. Κοιτάξτε εδώ. Ταρά! Τι έχω βάλει τώρα εγώ μέσα ενδεικτικά. Δεν τα κουβαλάω όλα αυτά κάθε φορά για να δείτε τι χωράει. Χωράει το λάπτοπ σας ή το τάμπλετ σας. Χωράει το βιβλιαράκι σας. Χωράει, ας πούμε, εδώ έχω βάλει το Angel Bag, το πουγγί. Έχω βάλει μέσα, ας πούμε, παιχνίδια για το μωράκι μας. Έχω βάλει το υπέροχο πυθίκι μας. Έχω βάλει την αγαπημένη μας, ποια θα βγει τώρα από εδώ, κοιτάξτε, τη Σόφη μας. Μπορείς να βάλεις λοιπόν κάποια ακόμα πράγματα του μωρού. Εδώ, περιμένετε, εδώ, έχει θήκη με φερμουάρ. Μπορείς να βάλεις ό,τι θέλεις, εγώ τώρα ενδεικτικά έχω βάλει ένα πορτοφαλάκι. Ενώ από εδώ έχει περισσότερες θικούλες για πιο συγκεκριμένα πράγματα. Έχει θήκη για το κινητό, εδώ ας πούμε έχω βάλει το μπατίστη μου, το σπρέι, έχω βάλει και το lip gloss μου, έχω βάλει και το, όχι δεν είναι lip gloss, το κραγιόν μου, γιατί που θα πας χωρίς το κραγιόν. Βέβαια άλλο φοράω και άλλο έχουμε στη τσάντα. Και έχει και αυτό εδώ που μπορείς να κρεμάσεις τα κλειδιά σου. Πώς μεταφέρεται αυτή η τσάντα? Όπως βλέπετε έχει τα χερούλια που μπορείς να το κουβαλήσεις έτσι. Έχει το μεγάλο λουρί που μπορείς να το περάσεις στον ώμο. Μεγαλώνει αρκετά, μπορείς θεωρητικά μέχρι και χιαστή να το βάλεις. Εγώ δεν τις φοράω έτσι, οπότε δεν ξέρω. Αυτό εδώ, εγώ το χρησιμοποιώ και για το καρότσι, δηλαδή το περνάω στο καρότσι και στέκει τη τσάντα τέλεια. Αν όμως δεν θέλεις ή δεν βολεύεις το δικό σου καρότσι να περάσεις αυτό το λουρί, η τσάντα έρχεται με αυτά τα δύο ωραία πραγματάκια, τέλος πάντων. Το περνάς γύρω από το χερούλι του καροτσιού έτσι, σφίγγεις και από εδώ κρεμάς τη τσαντούλα. Είναι δύο φυσικά, δεν μπορείς να το κρεμάσεις από μία. Είναι δύο ώστε να κρεμιέται με ισορροπία. Αυτή είναι λοιπόν σε γενικές γραμμές η πάκα που έχω στα χέρια μου. Υπάρχουν πάρα πολλά σχέδια. Οι τιμές στην Ελλάδα ξεκινούν νομίζω από 90 ευρώ. Ναι, είναι αρκετά τσιμπημένες. Μπορούν να φτάσουν μέχρι 300 γιατί υπάρχουν και δερμάτινες τσάντες Pacapod. Η συγκεκριμένη νομίζω ότι είναι μια πάρα πολύ καλή επιλογή και γιατί βοηθάει πολύ το υλικό της. Είναι πραγματικά αδιάβροχο το απ' έξω. Μόνο να το πιάσεις καταλαβαίνεις το πόσο πρακτικό είναι. Γιατί κακά τα ψέματα όταν έχεις μωρό θα πας παντού, με οποιαδήποτε καιρική συνθήκη θα χρειαστεί ίσως να είσαι έξω. Οπότε σε βοηθάει το να έχεις μια πραγματικά ανθεκτική τσάντα που δεν θα κρατήσει μόνο για ένα μωρό. Αυτή είναι η ερώτηση λοιπόν που κάνουν πολλές. Γιατί ρε παιδιά να δώσω τόσα λεφτά για μια τσάντα αλαξιέρα τη στιγμή που μπορώ να πάρω και μια άλλη, ας πούμε με 20 ευρώ. Γιατί συνήθως, όχι πάντα, αλλά συνήθως το ό,τι δίνεις παίρνεις ισχύει ως προς τελικά κατασκευής. Αυτή είναι μια τσάντα που θα αντέξει για πολλά παιδιά. Και όχι μόνο για τη φάση των παιδιών, μετά όταν τελειώσεις με αυτό που είπα πριν, τα πολλά κουβαλήματα, μπορείς να την κρατήσεις για τον εαυτό σου. Δηλαδή δεν μπορώ να καταλάβω γιατί αυτή η τσάντα να μην είναι μια
Πολύ πρακτική τσάντα για την οποιαδήποτε γυναίκα θέλει να πάει, ας πούμε, μια μικρή εκδρομούλα ή χρειάζεται να πάρει 5 πράγματα παραπάνω στη καθημερινότητά της. Packabot λοιπόν θα τις βρείτε στο mysunshine.gr. Αυτά, μπείτε δείτε τα σχέδια, είναι πραγματικά φανταστικά.